Θα θέλαμε να σας παρουσιάσουμε μια νέα σειρά βίντεο. Λέγεται «Τι και γιατί». Τι σημαίνει το τι και γιατί? Το τι είναι ποια μάρκα, ποια εταιρεία, ποιον οίκο θα επιλέξουμε και το γιατί είναι ο λόγος για τον οποίο θα τον επιλέξουμε. Σήμερα η επιλογή μας είναι με την Panerai. Φοράω την Panerai, έτοιμος να σας εξηγήσω το γιατί. Για κάθε εταιρεία πρέπει να υπάρχει ένας λόγος και μια σαφής εξήγηση τι αντιπροσωπεύουν. Η Panerai είναι μια εταιρεία η οποία ξεκίνησε στην Ιταλία, είχε προσανατολισμό πιο πολύ στρατιωτικό, όπως είναι και πάρα πολλά ρολόγια από αυτά που υπάρχουν στην αγορά αυτή τη στιγμή. Παρέμεινε στην Ιταλία, ακόμα και τώρα σχεδιαστικά η βάση της είναι η Ιταλία, απλώς πλέον κατασκευάζονται οι μηχανές και τα ρολόγια όλα στην Ελβετία. Χαρακτηριστικό λοιπόν των, ας το πούμε, στρατιωτικών ρολογιών είναι ο περισσότερα έντονος μινιμαλισμός, η λιγότερη χρήση διακοσμητικών στοιχείων. Γι' αυτό το λόγο τα περισσότερα Panerai είναι πάρα πολύ απλά. Και αν είναι κάποιος να ξεκινήσει τη συλλογή του με ένα τέτοιο ρολόι, καλό είναι να το ξεκινήσει με ένα, όπως το λέμε, Luminor Base. Αυτός είναι ο λόγος που θα επιλέξω εγώ Panerai σήμερα. Ότι θα ήθελα ένα ρολόι απλό, δυναμικό και πάρα πολύ ανθεκτικό. Από τη συλλογή μας έχω διαλέξει 5 ρολόγια τα οποία έχω κάποιο λόγο να θέλω να τα αποκτήσω. Μπροστά μου έχω διαφορετικά ρολόγια από διαφορετικές σειρές. Το πρώτο είναι από τη σειρά Submersible, σε συνεργασία με τη Luna Rossa, μια αγωνιστική ομάδα ιστιοπλοείας. Ένα ρολόι το οποίο είναι σε μπλε κεραμικό, με λευκό καντράν, γιατί λευκό καντράν, γιατί εγώ πιστεύω ότι μου πηγαίνει καλύτερα. Submersible, γιατί πιστεύω ότι είναι ένα ρολόι το οποίο εκφράζει το χαρακτήρα της εταιρείας. Και λουρί, το οποίο μπορεί να με διευκολύνει στη χρήση με νερό και θάλασσα. Στη δεύτερη περίπτωση, είναι ένα ρολόι το οποίο έχει γίνει iconic, ας το πούμε, για την Panerai, το οποίο ονομάζεται California Dial. Είναι από τη σειρά Radiomir. Η διαφορά της Radiomir από την Luminor είναι η κορώνα, που στη μία είναι προστατευμένη και στην άλλη ελεύθερη. Και το California Dial είναι ένα καντράν το οποίο έχει ένα πολύ περίεργο χαρακτηριστικό. Τα μισά στοιχεία είναι λατινικά και τα άλλα μισά είναι αραβικά. Το συγκεκριμένο μοντέλο είναι σε ένα περίεργο φινίρισμα που λέγεται Brunito, είναι ένα μαύρισμα. Ένα άλλο ρολόι της Panerai που προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ είναι σε Gold Tech, είναι χρυσό, το καντράν του είναι πράσινο κυπαρισί και είναι με λουρί δερμάτινο. Η σειρά Due, από την οποία προέρχεται, είναι πιο λεπτή από τα υπόλοιπα ρολόγια της Panerai και το κάνουν λίγο πιο εξειζητημένο. Το επόμενο ρολόι είναι αυτό που αναφέρθηκα στην αρχή, που είναι το βασικό Panerai, που είναι το απλό Panerai, που είναι το Luminor Base, το οποίο δίνει ακριβώς το χαρακτήρα του στρατιωτικού ρολογιού. Είναι πάρα πολύ απλό, πολύ ευανάγνωστο, λίγο μεγάλο βέβαια σε μέγεθος, αλλά πάρα πολύ ανθεκτικό. Το τελευταίο είναι το πιο ιδιαίτερο από όλα, δύσκολη ιστορία. Είναι ένα ρολόι με ετήσιο ημερολόγιο, annual calendar όπως ονομάζεται. Είναι σε πλατίνα, σε platinum tech όπως ονομάζεται το μέταλλο που χρησιμοποιεί η Panerai και το οποίο έχει μια πολύ όμορφη εμφάνιση των στοιχείων που δίνει. Έχει ημέρα, ημερομηνία και το μήνα κυκλικά γύρω στο καντράν. Αυτά είναι κάποια ρολόγια της Panerai που πραγματικά θα ήθελα να έχω.